Η σύγχρονη επιστήμη έχει αποδείξει ότι οι πλανήτες δεν επηρεάζουν τις ζωές μας. Ωστόσο, κάποιες πρόσφατες έρευνες δείχνουν ότι η εποχή που γεννιόμαστε, επηρεάζει και τη ζωή, αλλά και την υγεία μας. Πώς επηρεάζει η εποχή της γέννησης μας τις ζωές μας? Τι θα πρέπει να προσέχουν όσοι έχουν γεννηθεί φθινόπωρο, καλοκαίρι, άνοιξη ή χειμώνα? Αυτές τις ερωτήσεις θα προσπαθήσουμε να απαντήσουμε παρακάτω. Και ως μπόνους, μπορείτε να βρείτε τα πιο δημοφιλή επαγγέλματα, με βάση το μήνα γέννησης. Κατά τη διάρκεια του χρόνου, οι γυναίκες λαμβάνουν διαφορετικές ποσότητες ηλιακού φωτός. Οι επιστήμονες της Βουδαπέστης πιστεύουν ότι η έλλειψη του ηλιακού φωτός μπορεί να επηρεάσει την ανάπτυξη ενός εμβρίου. Παραδόξως, ο μήνας γέννησης επηρεάζει τα επίπεδα της ντοπαμίνης και της σερωτονίνης, τις ορμόνες της ευτυχίας και της καλής διάθεσης. Όσοι έχουν γεννηθεί το χειμώνα, είναι λιγότερο ευέξαπτοι και ευερέθιστοι από αυτούς που έχουν γεννηθεί τις υπόλοιπες εποχές. Ωστόσο, δεν μας βλέπει πολύ ο ήλιος αυτή την εποχή του χρόνου. Αυτός είναι και ο λόγος που όσοι γεννιούνται το χειμώνα έχουν προδιάθεση για κακή διάθεση και κατάθλιψη. Όσοι έχουν γενέθλια τον Ιανουάριο, συχνά βιώνουν γαστρικά έλκη, δυσκολιότητα, πόνους στο θώρακα, για τους άντρες, καρδιακά επεισόδια, ημικρανίες και προβλήματα εμεινόπαυσης, για τις γυναίκες. Επίσης, οι άντρες του Ιανουαρίου αντιμετωπίζουν προβλήματα με τον θηρεοειδή αδένα 3 φορές λιγότερο συχνά από όσους έχουν γεννηθεί τον Σεπτέμβριο. Όσοι έχουν τα γενέθλιά τους τον Φεβρουάριο, θα πρέπει να προσέχουν για προβλήματα του θηρεοειδούς αδένα, οστεοαρθρίτιδα, καρδιακές παθήσεις, για τους άντρες, και θρομβώσεις, για τις γυναίκες. Όσοι έχουν γεννηθεί την Άνοιξη, έχουν προδιάθεση για υπερθυμιά, έχουν πάντα καλή διάθεση. Όσοι έχουν γενέθλια τον Μάρτη, τον Απρίλη και τον Μάιο, γίνονται συχνότερα χαρούμενοι και αισιόδοξοι. Οι άντρες που γεννιούνται τον Μάρτιο, μπορεί να εμφανίσουν άσθμα, καταράκτη και καρδιακά προβλήματα. Οι γυναίκες θα πρέπει να προσέχουν για ρευματισμούς, δυσκολιότητα και αρθρίτιδα. Οι άντρες που γεννιούνται τον Απρίλιο, έχουν προδιάθεση για οστεοπόρωση, προβλήματα θηρεοειδούς αδένα και άσθμα. Οι γυναίκες θα πρέπει να προσέχουν για βρονχίτιδα, όγκους και οστεοπόρωση. Οι άντρες που γεννιούνται τον Μάιο, έχουν προδιάθεση για άσθμα, κατάθλιψη και διαβήτη. Οι γυναίκες είναι πιθανό να εμφανίσουν οστεοπόρωση, δυσκολιότητα και χρόνιες αλλεργίες. Οι άντρες του Μαΐου έχουν τις ίδιες πιθανότητες να εμφανίσουν κατάθλιψη με εκείνους του Δεκεμβρίου. Όσοι γεννιούνται το καλοκαίρι, βλέπουν τον κόσμο θετικά. Ωστόσο, έχουν προδιάθεση για κυκλοθυμιά, συχνές αλλαγές διάθεσης. Σε κάποιες περιπτώσεις, η κυκλοθυμία μπορεί να προχωρήσει σε ψυχολογικές διαταραχές, όπως διπολική διαταραχή ή μανιακή καταθλιπτική ψύχωση. Η επίδραση της ταλάντωσης αυτής είναι περισσότερο εμφανή σε σχέση με αυτούς που έχουν γεννηθεί τους χειμερινούς μήνες. Οι άντρες που έχουν γεννηθεί τον Ιούνιο, έχουν προδιάθεση για καταράκτη, χρόνια βρονχίτιδα και καρδιακές παθήσεις. Οι γυναίκες είναι πιθανό να πάσχουν από ρευματισμούς, κράτεια και αρθρίτιδα.
Οι άντρες του Ιουνίου είναι 34% λιγότερο πιθανό να πάσχουν από κατάθλιψη και 22% να πάσχουν από πόνους στην πλάτη. Οι γυναίκες έχουν 35% λιγότερες πιθανότητες να έχουν προβλήματα στην εμεινόπαυση και 33% να υποφέρουν από ημικρανίες. Όσοι έχουν γεννηθεί τον Ιούλιο, είναι πιθανό να έρθουν αντιμέτωποι με άσθμα, αρθρίτιδα, όγκους και οχρόνιους πόνους στον αυχένα. Οι άντρες που έχουν γεννηθεί τον Αύγουστο έχουν προδιάθεση για οστεοπόρωση, άσθμα και προβλήματα θηρεοειδούς αδένα. Οι γυναίκες πρέπει να προσέχουν για ρευματισμούς, αρθρίτιδα και θρομβώσεις. Όσοι έχουν γεννηθεί το φθινόπωρο, είναι πιθανό να είναι ευέξαπτοι. Τα καλά νέα είναι ότι χάρη στην ηλιοφάνεια, οι γεννημένοι τον Σεπτέμβριο, τον Οκτώβριο και τον Νοέμβριο, δεν έχουν προδιάθεση για κατάθλιψη και διπολική διαταραχή. Όσοι έχουν γεννηθεί τον Σεπτέμβριο, μπορεί να πάσχουν από οστεοπόρωση και προβλήματα θηρεοειδούς αδένα. Οι άντρες μπορεί να εμφανίσουν άσθμα, ενώ οι γυναίκες όγκους. Όμως όλοι έχουν λιγότερες πιθανότητες να υποφέρουν από χρόνιες παθήσεις. Οι άντρες που έχουν τα γενέθλιά τους τον Οκτώβριο, έχουν προδιάθεση για προβλήματα του θηρεοειδούς αδένα και ημικρανίες. Οι γυναίκες πρέπει να προσέχουν για ανεμία και υψηλά επίπεδα χολυστερόλης. Τόσο οι άντρες, όσο και οι γυναίκες, είναι πιθανό να εμφανίσουν οστεοπόρωση. Οι άντρες που έχουν γεννηθεί τον Νοέμβριο, είναι πιθανό να πάσχουν από χρόνιες δερματικές παθήσεις και προβλήματα της καρδιάς ή του θηρεοειδούς αδένα. Οι γυναίκες πρέπει να προσέχουν για καρδιακές προσβολές, δυσκολιότητα ή κυρσούς, όμως δεν θα έχουν πολλά προβλήματα κατά την εμεινόπαυση. Οι άντρες που έχουν γεννηθεί το Δεκέμβριο, είναι πιθανό να εμφανίσουν καταράκτη, κατάθλιψη και καρδιακά προβλήματα. Οι γυναίκες πρέπει να προσέχουν για άσθμα, θρομβώσεις και χρόνια βρονχίτιδα. Οι γεννημένοι τον Ιανουάριο μπορεί να γίνουν εισπράκτορες ή μεσίτες. Οι γεννημένοι τον Φεβρουάριο μπορεί να γίνουν καλλιτέχνες ή performer. Οι γεννημένοι τον Μάρτιο μπορεί να γίνουν μουσικοί ή πιλότοι. Οι γεννημένοι τον Απρίλιο μπορεί να γίνουν αυταρχικά αφεντικά. Οι γεννημένοι τον Μάιο μπορεί να γίνουν αθλητές ή πολιτικοί. Οι γεννημένοι τον Ιούνιο μπορεί να γίνουν διευθύνοντες σύμβουλοι ή επιστήμονες. Οι γεννημένοι τον Ιούλιο μπορεί να γίνουν οικοδομοί, οδηγοί τρένων ή performer. Οι γεννημένοι τον Αύγουστο μπορεί να γίνουν οικοδόμοι ή πολιτικοί. Οι γεννημένοι τον Σεπτέμβριο μπορεί να γίνουν αριστούχοι φοιτητές ή αθλητές. Οι γεννημένοι τον Οκτώβριο μπορεί να γίνουν πολιτικοί. Οι γεννημένοι τον Νοέμβριο μπορεί να γίνουν διάσημοι, εγκληματίες. Οι γεννημένοι το Δεκέμβριο μπορεί να γίνουν οδοντίατροι ή μεσίες. Μη λάβετε τα αποτελέσματα των παραπάνω ερευνών ως κάτι μη αναστρέψιμο. Πρώτον, οι καιρικές συνθήκες αλλάζουν από χώρα σε χώρα. Δεύτερον,
Κάθε άτομο ακολουθεί το δικό του δρόμο, αναπτύσσει τη δική του μοναδική προσωπικότητα και βελτιώνει την κατάσταση της υγείας του. Αυτές οι πράξεις είναι διαθέσιμες στον καθένα μας και δεν έχει σημασία αν γεννηθήκατε τα Χριστούγεννα, τον 15 Αύγουστο ή την 1η Απριλίου.